Εδώ. Ναι, ναι. Και τη σκάλα, Χρήστο. Χρήστο. Τώρα να πάρω λίγο αυτά. Ναι, και περπάτησε την να πάει τέρμα και γωνία. Ναι, να, έτσι. Έτσι, σκάλα εκεί. Τέλος. Ας την εκεί. Θα την κρατήσουμε σήμερα. Βάλε. Ναι, βάλε άμα θες την πέτρα. Έτσι την πέρα πιο κάτω. Πέρα εκεί. Α, μπράβο. Εκεί. Άστο. Καλά είναι. Δώσε ένα ακόμα σειρά. Με τη ξύλινη για εδώ. Γιατί αυτό να το βάλουμε για να βγάλουμε ψηλά.